Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 31 Μαρτίου του 2023. Θα ξεκινήσουμε κατευθείαν, στο τέλος θα πούμε τα επιτειακά, θα ξεκινήσουμε κατευθείαν την εκπομπή μας με τα επιχειρησιακά στον πόλεμο της Ουκρανίας. Εκεί διαβάζω ότι συνεχίζεται η συγκέντρωση οπλικών συστημάτων δυτικής προέλευσης στις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις. Διαβάζω διάφορα δημοσιεύματα για τα οποία διατηρώ επιφυλάξεις. Θα σας πω τι είναι. Ότι ο Ζελένσκι θα ακυρώσει την αντεπίθεση, εκβιάζει τους δυτικούς κτλ. Δεν το πιστεύω αυτό. Ότι αν χάσει τον Μπαχμούτ μετά θα χάσει τη στήριξη των δυτικών και ότι δεν το πιστεύω αυτό. Είμαι πεπισμένος, για να μην πω βέβαιος, ότι η αντεπίθεση θα γίνει στη γραμμή που σας είπα, Ζαπορόζια, Μελιτόπολη, Μπερντιάνσκ, και αυτή η επιτυχία θα συνεχιστεί με την εκδίωξη των ρωσικών στρατευμάτων νοτίως στο νότιο μέτωπο, δηλαδή από την περιοχή της Χερσόνας ανατολικά του Δνήπερου ποταμού, και αυτό θα παρουσιαστεί ως μια επιτυχία για να καθίσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Θεωρώ δύσκολο από εκεί και μετά να επεκταθεί βορείως, δηλαδή προς Μαριούπολη, Ντονέτσκ και Λουκάνσκ. Το θεωρώ δύσκολο, αυτή είναι μια εκτίμηση που κάνω. Τώρα βλέπω ότι οι Σουηδοί παρέδωσαν αντιαρματικά μπιλ, φορητά αντιαρματικά, αξιόπιστα είναι, κάνουν μεγάλη ζημιά στα άρματα. Έχει πολλές χιλιάδες αντιαρματικά η Ουκρανία και Τζάβελιν και Τόου δόθηκαν και πολλά αντιαρματικά, νομίζω και οι Άγγλοι έδωσαν πολλά. Τώρα είχαμε μια παραδοχή χθες ότι ελέγχουν μόνο το 1 τρίτο της πόλης του Μπαχμούτ. Είναι συγκεχημένες οι πληροφορίες. Άλλοι λένε ότι έχουν καταλάβει το κτίριο διοίκησης οι Ρώσοι, άλλοι λένε ότι ακόμα είναι γκρι περιοχή, δηλαδή δεν έχουν τον απόλυτο έλεγχο. Να δούμε όμως τις δηλώσεις για το Μπαχμούτ. Η Μπαχμούτ, μια πόλη 70.000 κατοίκων πριν από τον πόλεμο, έχει μετατραπεί σε σύμβολο της σύγκρουσης μεταξύ Ρώσων και Ουκρανών για τον έλεγχο της βιομηχανικής λεκάνης του Ντονμπάς. Ένας σύμβουλος της Ουκρανικής Προεδρίας, ο Σέρχι Λετσένκο, παραδέχθηκε ότι μόνο το 1 τρίτο της πόλης του Μπαχμούτ βρίσκεται υπό τον έλεγχο των Ουκρανικών δυνάμεων. Σύμφωνα με πληροφορίες που αρρύουμε από διάφορους λογαριασμούς, έχουν στείλει οι Ουκρανοί ειδικές δυνάμεις, αξιόμαχες δυνάμεις, σε ενίσχυση των υπερασπιστών της πόλης, με στόχο να κρατήσουν την πόλη και να προκαλέσουν φθορά, όσο μεγαλύτερη φθορά γίνεται στους Ρώσους. Η Μπαχμούτ ελέγχεται κατά το 1 τρίτο από τις Ουκρανικές δυνάμεις, όπως διαπίστωσαν οι διεθνείς παρατηρητές, είπε ο Λετσένκο κατά τη διάρκεια μιας ενημέρωσης που μεταδόθηκε από το λογαριασμό της Προεδρίας στο Telegram. Παρ' όλα αυτά, διέψευσε πως η πόλη έχει περικυκλωθεί από τις ρωσικές δυνάμεις, κάτι που δήλωσε πρόσφατα ένας φιλορώσος αυτονομιστής της Ανατολικής Ουκρανίας. Σημειώνεται ότι ο επικεφαλής της παραστρατιωτικής μισθοφορικής οργάνωσης Βάγνερ, Γεβγένι Πριγκόζιν, υποστήριξε ότι οι άνδρες του ελέγχουν σχεδόν το 70% της πόλης του Μπαχμούτ. Η πληροφορία αυτή δεν είχε επιβεβαιωθεί μέχρι τώρα από τις Ουκρανικές αρχές. Είναι η πρώτη φορά που το δέχονται οι Ουκρανοί, ότι αυτοί ελέγχουν μόνο το 1 τρίτο της πόλης. Η Μπαχμούτ, είπαμε, είχε 70.000 κατοίκους, τώρα έχει μόνο μερικές χιλιάδες. Οι ρωσικές δυνάμεις έχουν προωθηθεί τους τελευταίους μήνες στα βόρεια και τα ανατολικά της πόλης, αποκόπτοντας πολλούς άξονες ανεφοδιασμού των Ουκρανών, ενώ κατέλαβαν και την ανατολική πλευρά της πόλης. Το Αμερικανικό Ινστιτούτο Πολέμου, μελέτης του πολέμου, ανέφερε την Τετάρτη ότι οι Ρώσοι ελέγχουν περίπου το 65% του Μπαχμούτ, αφού προωθήθηκαν τις τελευταίες 5 μέρες κυρίως από τα βόρεια. Ο Ουκρανικός στρατός ωστόσο λέει ότι έχει σταθεροποιηθεί η κατάσταση και ελπίζει ότι σύντομα θα επωφεληθεί από την κούραση των Ρώσων και θα εξαπολύσει αντεπίθεση. Όπως θυμάστε, στη χθεσινοβραδινή εκπομπή μας κάναμε αναφορά σε μία έκθεση
δήλωση του Υπουργείου Άμυνας της Βρετανίας, σύμφωνα με την οποία η Ρωσία θα κάνει δεύτερη επιστράτευση με στόχο να συγκεντρώσει 400.000 νέους στρατευμένους για να μπορέσει να ενισχύσει και τις δυνάμεις που βρίσκονται στα μέτωπα, αλλά και την ανασύνταξη του στρατού. Έχουμε διάψευση σήμερα για το θέμα. Δεν πρόκειται να υπάρξει δεύτερη κινητοποίηση ή επιστράτευση Ρώσων πολιτών προκειμένου να συμμετάσχουν στην ειδική στρατιωτική επιχείρηση στην Ουκρανία, αναφέρει το Γενικό Επιτελείο Στρατού της Ρωσίας. Όπως υποστήριξε ο αντινάβαρχος και επικεφαλής του Γενικού Επιτελείου Στρατού σε θέματα κινητοποίησης, Βλαντιμίρ Τσιμλιάνσκι, ο σημερινός αριθμός εθελοντών και στρατιωτών είναι επαρκής για να επιτευχθούν οι στόχοι της επιχείρησης. Θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι τα σχέδια του Γενικού Επιτελείου δεν περιλαμβάνουν δεύτερο κύμα κινητοποίησης. Ο σημερινός αριθμός στρατευσίμων και ατόμων που προσφέρθηκαν εθελοντικά να συμμετάσχουν στην ειδική επιχείρηση είναι επαρκής για την εκπλήρωση των στόχων. Ο αριθμός των πολιτών που αποφάσισαν να ενταχθούν στις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις στο πλαίσιο του συμβολέου στράτευσης έχει αυξηθεί σημαντικά τον τελευταίο καιρό, υπογράμμισε ο Ρώσος αντινάβαρχος. Δηλαδή πηγαίνουν με συμβόλαιο για 1 χρόνο, για 2 χρόνια με τόσα λεφτά. Σημειώνεται, όπως είπαμε χθες, ότι αυτό ανακοίνωσαν χθες οι Βρετανοί και ήρθε μετά από αυτό η διάψευση. Αυτά. Πάντως, επειδή βλέπω και διάφοροι φίλοι εδώ σχολιάζουν, ακούστε, ό,τι λέγεται εδώ, καταρχάς δεν είμαστε και μάγοι, έτσι, δεν τα ξέρουμε όλα, αλλά ό,τι λέγεται προσπαθούμε όσον αφορά τις εκτιμήσεις μας να διαβάσουμε διάφορα, πολλά, για να πούμε μια εκτίμηση, και ό,τι άλλο λέγεται λέμε και την ταυτότητα, ποιος το είπε. Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας, Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Το γεγονός ότι υπάρχει στασιμότητα στα μέτωπα το λένε όλοι. Ακόμη και οι ίδιοι Ρώσοι το παραδέχονται. Έχουν μικρά κέρδη. Τι να κάνουμε τώρα, να πούμε ότι προελάβουν? Και προσέξτε, μπορεί κάποιοι να θέλουν να νικήσουν οι Ρώσοι, μπορεί κάποιοι θέλουν να νικήσουν οι Ουκρανοί. Αυτό δεν έχει σχέση, δεν πρέπει να έχει σχέση με τον τρόπο που διαβάζουμε, ακούμε και ερμηνεύουμε τα γεγονότα. Αυτό είναι το κλασικό λάθος για έναν άνθρωπο που θέλει να αποκτήσει μια καθαρή εικόνα της κατάστασης. Τι κάνουμε? Δεν μπορεί να αλλάξει η πραγματικότητα επειδή το θέλουμε εμείς. Είμαστε υποχρεωμένοι να βάζουμε στην άκρη τα θέλω μας και να διαβάζουμε με ψυχρό κεφάλι, ψυχρό αίμα, ψυχρή λογική, και από εκεί και μετά μπορείς να κάνει ο καθένας όνειρα. Αλλά δεν μπορεί να αλλάξει πραγματικότητα. Για να είμαστε λίγο συγκρατημένοι. Δεν χρειάζεται τώρα μεγάλα λόγια, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, πάμε. Θα ξεκινήσω με μία προσωπική εμπειρία. Πήγα πριν από μερικά χρόνια στην Κούβα, δεν ξέρω τώρα πότε ήταν, το 2000, μισό λεπτό να το δούμε, μισό. Ναι, λοιπόν ήταν το 2004. Το 2004 ήταν πρέσβης στην Αβάνα ο κύριος Κοστούλας, τον οποίο τον γνώρισα κάτω στο Ναϊρόμπι με την περιπέτεια του Αμπντουλάχ Οτσαλάν. Με κάλεσε να πάω στα Θηρανίξια. Υπήρχε ένα μεγάλο ιστορικό στην Αβάνα. Ήθελε η Ρωσία να ανοίξει μια εκκλησία εκεί, γιατί είχε πάντα στρατιωτική επιτροπή και ήθελαν να εκκλησιάζονται, και ο Φιντέλ Κάστρο δεν τους επέτρεπε να ανοίξουν Ορθόδοξη Εκκλησία, διότι η περιοχή ανήκει, ξέρετε, και οι εκκλησίες έχουν τις δικές τους επικράτειες, σαν τα κράτη είναι. Ανήκει στην Μητρόπολη του Μεξικού, νομίζω. Και έκανε τις προσπάθειες ο πρέσβης ο κύριος Κοστούλας και άνοιξε η εκκλησία, χτίστηκε η εκκλησία κοντά στο λιμάνι της Αβάνας, ο Άγιος Νικόλαος, ο προστάτης των ναυτικών. Τότε λοιπόν έστειλε τον Υπουργό Πολιτισμού εδώ στην Ελλάδα, είδαν βυζαντινή ναοδομία και έκτισαν με δικά τους έξοδα οι Κουβανέζοι την εκκλησία του Αγίου Νικολάου. Με κάλεσε λοιπόν να πάμε εκεί, ήταν και ο Οικουμενικός Πατριάρχης.
Αυτός έκανε τα θυρανίξια. Τότε λοιπόν όταν πήγα ζήτησα από τον κύριο Κοστούλο, αν δεν είναι απόρριτο, να δω το ιστορικό του ναού. Και μου έδωσε ένα φάκελο και να λέει το ιστορικό είναι αυτό έτσι. Αυτές τις, την αλληλογραφία έχουμε με το Υπουργείο Πολιτισμού της Κούβας κτλ. Τι είδα λοιπόν? Είδα ότι υπήρχε έντονη αντίδραση, εντονότατη αντίδραση των Ηνωμένων Πολιτειών στην παρουσία του Πατριάρχη εκεί. Διότι θεωρούσαν ότι με την παρουσία του θα νομιμοποιούσε τον Κάστρο, ο οποίος ήταν τότε, ακόμα και τότε ήταν σε διεθνή απομόνωση. Και όχι μόνο αυτό, τον είχε επισκεφτεί τον Οικουμενικό Πατριάρχη στην Κωνσταντινούπολη. Ο Υφυπουργός, πέραν του ότι το είχε ζητήσει ο πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών στην Τουρκία, ζήτησε να μην πάει, έστειλε τον Υφυπουργό Εξωτερικών, όλα αυτά προκύπτουν από έγγραφα, έτσι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, τον Υφυπουργό Εξωτερικών, να δει τον Πατριάρχη να μην επισκεφτεί την Κούβα, και στη συνέχεια όχι μόνο αυτό, το Υπουργείο Εξωτερικών, το State Department, κάλεσε τους καλά, έκαναν και τα απαραίτητα διαβήματα και στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών να πιέσουν τον Πατριάρχη, δεν κατάλαβε τίποτα ο Πατριάρχης. Στη συνέχεια, παρακαλώ, κάλεσαν τους πρέσβεις στην Ουάσιγκτον των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ζήτησαν από τους πρέσβεις να ασκήσουν την επιρροή του στον Οικουμενικό Πατριάρχη να μην παραστεί. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης λοιπόν δεν λύγησε, είπε εγώ είμαι ο πνευματικός ποιμένας και το καθήκον μου, το εκκλησιαστικό μου καθήκον με καλεί να πάω. Δεν μπλέκομαι στα πολιτικά και στους ανταγωνισμούς τους γεωπολιτικούς, είτε μεταξύ Ρωσίας-Αμερικής είτε Ρωσίας-Αμερικής-Κούβας, και εγώ θα πάω. Και πήγε. Είπε δε ότι εγώ θα κάνω λόγο και για τους αντιφρονούντες που γίνονται στη φυλακή και θα δω και συγγενείς των αντιφρονούντων. Και όντως πήγαμε, είδα όλα αυτά που είπε ο Πατριάρχης, όλα αυτά τα τήρησε. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί τον κατηγορούν ορισμένοι ότι είναι υποχείριο των Αμερικανών και κάνει ό,τι του λένε οι Αμερικανοί. Σας ανέφερα κάτι που έζησα ο ίδιος και είμαι μάρτυρας. Γιατί έκανα αυτή την εισαγωγή? Έκανα αυτή την εισαγωγή για να πω ότι ήταν λάθος χρονισμός του Οικουμενικού Πατριάρχη να εμπλακεί σε αυτήν την ιστορία που τώρα θα διαβάσουμε τι γίνεται στη Λαύρα. Δηλαδή γίνονται πράγματα, τέτοιες αθλιότητες, έπρεπε να είναι στα κάγκελα τώρα η Ελλάδα. Και επειδή είμαστε συνένοχοι στο έγκλημα, κάναμε την πάπια. Κακός ο Πατριάρχης που σας είπα δεν λύγησε, έμεινε όρθιος και πήγε στον Κάστρο. Εδώ νομίζω ότι σε αυτή τη φάση ας περίμενε να τελειώσει αυτή η ιστορία και μετά ας έκανε αυτό που προβλέπουν τα νομοκανονικά της Εκκλησίας. Διότι όλοι λένε ότι με βάση τα προβλεπόμενα από την Ορθοδοξία σωστά έπραξε. Όχι τώρα, δεν έπρεπε να το κάνει τώρα, διότι μπλεκόμαστε και... Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Αψήφισαν την εντολή των Ουκρανικών αρχών να εγκαταλείψουν το μοναστήρι, Λαύρα των Σπηλαίων στο Κίεβο, οι μοναχοί του μοναστεριού, με αποτέλεσμα να ξεσπάσουν συμπλοκές. Σύμφωνα με τον ηγούμενο της Μονής, η εκδίωξη είναι χειρότερη από τη σοβιετική καταστολή κατά του κλήρου που έγινε σε 3 περιόδους. Το 1917 στην Επανάσταση των Πολσεβίκων, το 1937 στα ελληνικές διώξεις και το 1960. Αυτά που συμβαίνουν τώρα, λέει, είναι χειρότερα. Το Κίεβο είχε διατάξει τους μοναχούς της Λαύρας των Σπηλαίων να εκενώσουν τις εγκαταστάσεις του μοναστεριού μέχρι τις 29 Μαρτίου. Η Ουκρανική κυβέρνηση αποφάσισε να εκδιώξει την μη αυτοκέφαλη Ορθόδοξη Εκκλησία της Ουκρανίας από τη Λαύρα των Σπηλαίων εξαιτίας παραβιάσεων των συμβατικών υποχρεώσεών της κατά την κυβέρνηση του Κιέβου. Η σύμβαση του Ουκρανικού Δημοσίου με τμήμα της Ορθόδοξης Εκκλησίας που εξακολουθεί να υπάγεται στο Πατριαρχείο της Μόσχας, η οποία είχε συναυθεί το 2013, τερματίστηκε χθες 29 Μαρτίου, προχθές, σύμφωνα με επιστολή του κρατικού φορέα διαχείρισης του χώρου, όπου λειτουργεί επίσης μουσείο από το 1920. Η απόφαση αυτή ακολούθησε διάταγμα που είχε εκδώσει ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι τον Δεκέμβριο του 2022 μετά τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Ο Ζελένσκι είχε καταγγείλει επανειλημμένα την μη αυτοκέφαλη Ορθόδοξη Εκκλησία της Ουκρανίας
ότι είναι γεμάτη με Ρώσους κατασκόπους. Η Ουκρανία είναι σημαντική για τη Ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία, καθώς εκεί βρίσκονται ορισμένα από τα κυριότερα μοναστήρια της. Ωστόσο, στα τέλη Μαΐου του 2022, η πτέρυγα της Ουκρανικής Ορθόδοξης Εκκλησίας, που υπάγεται στο Πατριαρχείο της Μόσχας, ανακοίνωσε ότι διακόπτει τη σχέση της με τη Ρωσία εξαιτίας της στρατιωτικής εισβολής της Ρωσίας στη χώρα, στην Ουκρανία. Τον Μάιο του 2019, εν μέσω διπλωματικών εντάσεων, είπαμε, ο πόλεμος ψινόταν. Τμήμα της Ουκρανικής Εκκλησίας που εκπροσωπείται από το Πατριαρχείο του Κιέβου διέκοψε τις σχέσεις με τη Μόσχα και δήλωσε πίστη στον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο. Η Λάβρα των Σπηλαίων βρίσκεται στο νότιο τμήμα της Ουκρανικής πρωτεύουσας. Οικοδομήθηκε στα μέσα του 11ου αιώνα και θεωρείται το αρχαιότερο μοναστήρι στην Ουκρανία. Από το 1990 έχει συμπεριληφθεί στον κατάλογο της Παγκόσμιας Κληρονομιάς της UNESCO. Οι εντάσεις σχετικά με την παρουσία ιερέων στο μοναστήρι έχουν αυξηθεί μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Ώρες αφότου παρήλθε η προθεσμία έξωσης, μεσάνυχτα Τετάρτης, μέλη της Ουκρανικής Ορθόδοξης Εκκλησίας αρνήθηκαν την είσοδο σε εκπροσώπους κυβερνητικής επιτροπής που ήθελαν να επιθεωρήσουν κτίρια στο εκτεταμένο συγκρότημα της Μονής με τον Χρυσό Τρούλο. Λίγο αργότερα ξέσπασαν συμπλοκές κατά τις οποίες δημοσιογράφος του Reuters χτυπήθηκε και σμπρώχθηκε από έναν άνδρα αγνώστου ταυτότητας, ενώ άλλη μία δημοσιογράφος απομακρύνθηκε από ένα κληρικό καθώς προσπαθούσε να τον πλησιάσει. Κανείς δεν τραυματίστηκε. Ο Υπουργός Πολιτισμού Ολεξάνδρ Τκατσένκο καταδίκασε αργότερα τη βίαιη μεταχείριση των μελών της Επιτροπής. Ανέφερε σε ανακοίνωσή του ότι η Ουκρανική κυβέρνηση υπέβαλε καταγγελία στην αστυνομία και ότι οι προσπάθειες για την επιθεώρηση των κτηρίων θα συνεχιστούν σήμερα Παρασκευή. Πριν από μία εβδομάδα, ο ηγούμενος του μοναστεριού Λάβρα των Σπηλαίων διαμήνυσε ότι οι μοναχοί δεν θα έφευγαν από το μοναστήρι όπως είχαν διαταχθεί, καλώντας τους πιστούς να υπερασπιστούν και το μοναστήρι και τους μοναχούς. Σύμφωνα με τον ίδιο, η εκδίωξη είναι χειρότερη από τη σοβιετική καταστολή κατά του κλήρου το 1917, το 1937 και τη δεκαετία του 60, όταν δεκάδες χιλιάδες Ορθόδοξοι ιερείς στάλθηκαν στα γκουλάγκ ή εκτελέστηκαν. Συγγνώμη, γινόντουσαν τέτοια πράγματα στη Σοβιετική Ένωση. Και τότε τι μας έλεγαν? Ξέρετε, η μισή από αυτούς είναι στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, η άλλη μισή είναι στο ΣΥΡΙΖΑ. Και μας λέγαν άλλα πράγματα. Δεν υπάρχουν γκουλάγκ, δεν υπάρχουν εκτελέσεις, υπάρχει δημοκρατία, ελευθερία. Αυτοί όλοι τώρα έκαναν μια μεγάλη κολοτούμπα. Κάποιοι έγιναν light κομμουνιστές, αριστεροί, κάποιοι έγιναν νεοδημοκράτες και μάλιστα διαπρίσιοι νεοδημοκράτες και προσπαθούν να μας βάλουν μυαλό, εμάς τους Έλληνες πολίτες. Οι περισσότεροι στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ήταν και χρησιμοποιούν αυτό το... Και ξέρετε, ποιος έχασε την τροπή για να τη βρουν αυτοί? Άρα, να το ξαναπώ, τη δεκαετία του 1960 δεκάδες χιλιάδες Ορθόδοξοι ιερείς στάλθηκαν στα γκουλάγκ ή εκτελέστηκαν. Αυτό είναι η απόδειξη ότι δεν υπάρχουν ανθρώπινα δικαιώματα, μόνο βία. Ο διάβολος είναι εδώ, είπε τότε ο Ουκρανός Μητροπολίτης. Δεν θα πετάξουμε πέτρες, απλώς θα προσευχηθούμε. Άρα δεν μπορώ να εγγυηθώ την ασφάλεια γιατί θα παρισφρήσουν προβοκάτορες. Έγινε. Το Νοέμβριο η Ουκρανική Υπηρεσία Αντικατασκοπίας έκανε έρευνα στο μοναστήρι, που είναι επίσης ο τόπος κατοικίας του προκαθημένου της Ουκρανικής Ορθόδοξης Εκκλησίας, τον οποίο χαρακτήρισε ύποπτο για σχέσεις με τη Ρωσία. Το Πατριαρχείο της Μόσχας αντέδρασε έντονα στην απόφαση της εκδίωξης της Ουκρανικής Ορθόδοξης Εκκλησίας από το μοναστήρι, απόφαση στην οποία είδε την κορύφωση της ανομίας στην Ουκρανία. Ενδεικτικό των τριβών που επικρατούν στους κόρπους της Ορθόδοξης Εκκλησίας, ο Βαρθολομαίος δήλωσε πριν από μία εβδομάδα ότι η Ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία έχει μερίδιο ευθύνης για τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, για τα εγκλήματα που διαπράχθηκαν και για τις απαγωγές παιδιών. Η Ρωσική Εκκλησία. Έτσι όμως, Παναγιώτατε, σας ρίχνουν και εσάς ευθύνη για την εισβολή της Τουρκίας στο Αφρίν. Ότι έχετε και εσείς ευθύνη, γιατί λέει, γράψατε την επιστολή που σας υπερασπίστηκα εγώ, έτσι. Ο μόνος
με το άρθρο «Μην πυροβολείτε τον Πατριάρχη». Εντάξει, εγώ δεν είμαι αυτός που θα σας δώσω, θα κάνω παρενέσεις στο πρόσωπό σας. Ο σεβασμός μου είναι απεριόριστος, άπειρος. Κάνω μια επισήμανση όμως. Λοιπόν, συμβαίνουν. Συνεχίστε να στέλνετε όπλα εσείς στο Ζελένσκι και αυτός να κυνηγάει τους Ορθόδοξους. Συνεχίστε και θα τα βρείτε μπροστά σας αυτά. Όλα αργεί, αλλά δεν. Εντάξει. Λοιπόν, πολύ σοβαρό επεισόδιο είναι η σύλληψη του Αμερικανού δημοσιογράφου Ιβάν Γκέρσκοβιτς, ο οποίος συνελήφθη προχθές στο Εκατερινοντάρ, πόλη της Εκατερίνης δηλαδή, με βάση τις κατηγορίες της FSB, της Υπηρεσίας Εσωτερικής Ασφάλειας. Εκεί υπάρχει στρατιωτικό εργοστάσιο, εγκαταστάσεις στρατιωτικού εργοστασίου και τον έπιασαν στα πράσα, λένε οι Ρώσοι, να κάνει κατασκοπία. Τον συνέλαβαν μέσα και κατά πάσα πιθανότητα θα βγει δύσκολα. Εδώ θα βγει μόνο με πολιτικούς όρους, με καμιά ανταλλαγή και δεν ξέρω με τι άλλο. Είναι πολύ σημαντικό θέμα. Βλέπω τις αντιδράσεις από την αμερικανική πλευρά. Θα προσπαθήσουμε να δούμε ορισμένα πράγματα. Θα δούμε τι λέει και η άλλη πλευρά. Γιατί έγραψε ένα άρθρο, λέει, προχθές. Το ότι βρέθηκε στο Εκατερινοντάρ είναι αλήθεια. Δημοσιογράφος της Wall Street Journal, με 110 άρθρα δημοσιευμένα, διαπιστευμένος από το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών, δηλαδή είχε κάρτα τύπου και μπορούσε να κινείται παντού. 110 άρθρα από τότε που έγινε η εισβολή στην Ουκρανία, κυρίως επικριτικά. Γιατί τον έπιασαν τώρα, θα δούμε. Τέλος πάντων, είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή υπάρχει διπλωματική ένταση μεταξύ των δύο χωρών, διότι όταν μια χώρα συλλαμβάνει Αμερικανό πολίτη, αντιλαμβάνεστε, αυτό έχει να κάνει και με το κύρος της Αμερικής. Σου λέει, πού φτάσαμε τώρα, μου συλλαμβάνεις και πολίτες. Λοιπόν, πιάστηκε στα πράσα, λένε. Και λέει, η ρωσική διπλωματία ανακοίνωσε ότι ο δημοσιογράφος πιάστηκε στα πράσα. Όπως έγραψε στο Telegram η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα, οι ενέργειες του δημοσιογράφου της Wall Street Journal δεν είχαν καμία σχέση με τη δημοσιογραφία. Εκτιμώ ότι έχουν βίντεο, έχουν τα δρομολόγια ή του είχαν βάλει κανένα από αυτά τα μικρά τα εργαλειάκια που μπαίνουν στο αυτοκίνητο και έχουν τη διαδρομή του ολόκληρη, ή βίντεο να προσεγγίζει αυτήν την απαγορευμένη περιοχή. Λοιπόν, όμως για να δούμε τι λέει η άλλη πλευρά. Λίγες ώρες προτού συλληφθεί από τις ρωσικές αρχές ως κατάσκοπος, ο Ιβάν Γκέρσκοβιτς είχε δημοσιεύσει στη Wall Street Journal ένα άρθρο για τα προβλήματα που έχει πια όντως έχει αρχίσει να αντιμετωπίζει όντως η ρωσική οικονομία έπειτα από 13 μήνες πολέμου. Γράφει λοιπόν στο άρθρο του: η οικονομία της Ρωσίας αρχίζει να αποσυντίθεται. Οι επενδύσεις μειώνονται, τα εργατικά χέρια σπανίζουν, ο προϋπολογισμός συμπιέζεται, σημείωνε ο Γκρέσκοβιτς στο επίμαχο άρθρο, στο τελευταίο το άρθρο πριν συλληφθεί, παραθέτοντας μεταξύ άλλων και τη φράση του Ρώσου ολιγάρχη Όλεγ Ντεριπάσκα, σύμφωνα με τον οποίο στη Ρωσία του χρόνου δεν θα υπάρχουν λεφτά. Υπόψη είναι ότι ο Ιβάν Γκέρσκοβιτς γεννήθηκε στη Ρωσία και έφυγε παιδί με την οικογένειά του για να εγκατασταθεί στην Αμερική, ξέρει άπτεστα ρωσικά. Συνεχίζει το άρθρο. Καθώς ο πόλεμος συνεχίζεται για δεύτερη χρονιά και οι δυτικές κυρώσεις δαγκώνουν βαθύτερα, τα κρατικά έσοδα της Ρωσίας συμπιέζονται και η ρωσική οικονομία μετακινείται, ενδεχομένως μακροπρόθεσμα, σε τροχιά χαμηλότερης ανάπτυξης. Οι μεγαλύτερες εξαγωγές της χώρας, το φυσικό αέριο και το πετρέλαιο, έχουν πια χάσει σημαντικούς πελάτες. Τα κρατικά οικονομικά είναι βεβαρημένα. Το ρούβλι έχει υποχωρήσει πάνω από 20% έναντι δολαρίου. Κάτω από το δολάριο, έτσι. Από τον περασμένο Νοέμβριο. Το εργατικό δυναμικό έχει συρρικνωθεί,
καθώς οι νέοι στέλνονται στο μέτωπο και άλλοι φεύγουν. Δεν έχει εργατικά χέρια δηλαδή. Φεύγουν εκτός χώρας. Η αβεβαιότητα έχει περιορίσει τις επιχειρηματικές επενδύσεις. Να πούμε ότι ο Γκρεσκόβιτς, εκτός από τη Wall Street Journal, δούλεψε στο παρελθόν στο γαλλικό πρακτορείο, στους Times της Νέας Υόρκης, στο Economist, στο Foreign Policy και στο Politico. Δηλαδή είναι δημοσιογράφος της πιάτσας γερός. Ήξερε τη Ρωσία καλά. Λένε λοιπόν πόσο πιθανό είναι άραγε το εν λόγω άρθρο, το οποίο ο Ιβάν Γκερσκόβιτς παρουσιάζεται να συνυπογράφει με τον εγκατεστημένο πια στο Βερολίνο έτερο δημοσιογράφο της ίδιας εφημερίδας Γεώργη Κάντσεφ να αποτέλεσε τη σταγόνα που έκανε το ποτήρι της ανοχής των ρωσικών αρχών να ξεχυλήσει, οδηγώντας τελικώς στη σύλληψη του Αμερικανού δημοσιογράφου με την κατηγορία της κατασκοπίας. Είπαμε ότι έγραψε 110 άρθρα. Οι πηγές του, επικαλείται πηγές που είναι διάφορες, δεν μας ενδιαφέρουν. Προσέξτε, σύμφωνα με όσα έδωσε στη δημοσιότητα η FSB, αυτή που τον συνέλαβε δηλαδή, ο 31χρονος ανταποκριτής της Αμερικανικής εφημερίδας συνελήφθη στο Εκατερινομπουργκ της κεντρικής Ρωσίας, ενώ εισαγωγικά συνέλεγε κατ' εντολή της αμερικανικής πλευράς απόρριτες πληροφορίες σχετικά με τις δραστηριότητες της ρωσικής στρατιωτικής βιομηχανίας που αποτελούν κρατικό μυστικό. Η Ζαχάροβα είπε τον πιάσαμε επ' αυτοφόρο, το ίδιο είπε και ο Πεσκόφ. Τώρα για να έχουμε δηλώσεις FSB, Ζαχάροβα και Πεσκόφ δεν έχει να κάνει τόσο με το αντικείμενο, με την υπόθεση την ίδια, αλλά με τη βαρύτητα που δίνει η Ρωσία. Ανεβάζει το θέμα και εκθέτει τις ΗΠΑ. Ναι, η σύλληψη του ανταποκριτή της Wall Street Journal έρχεται πλέον να προσθέσει ακόμα ένα διόλου ευκαταφρόνητο αγκάθι στις δοκιμαζόμενες αμερικανο-ρωσικές σχέσεις, ανεβάζοντας το επίπεδο της καχυποψίας σε ψυχροπολεμικά επίπεδα και διευρύνοντας τα ήδη υπάρχοντα ρήγματα. Η εκπρόσωπος τύπου του Λευκού Οίκου, τώρα έχουμε τις αντιδράσεις, Καρίν Ζαν Πιέρ, αποκήρυξε ως απαράδεκτη τη στοχοποίηση Αμερικανών πολιτών από τη ρωσική κυβέρνηση, καταδίκασε την κράτηση του Γκερσκόβιτς και εξέφρασε τη βαθιά ανησυχία των ΗΠΑ για τα όσα συμβαίνουν στη Ρωσία. Προχωρώντας ένα βήμα παραπέρα, ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Ασφαλείας του Λευκού Οίκου, Τζον Κίρμπι, κάλεσε όσους Αμερικανούς αξιωματούχους βρίσκονται επί του παρόντος στη Ρωσία να την εγκαταλείψουν άμεσα και όσους σχεδιάζαν να ταξιδέψουν εκεί να ακυρώσουν τα σχέδιά τους. Τώρα δεν πιστεύω αυτό το φύγετε όλοι να αφορά και τους πράκτορες τους πραγματικούς. Μπορεί. Το λες γενικά για όλους και να ακούσουν αυτοί που πρέπει. Είναι σαν να επιστρέφουμε στην Σοβιετική εποχή. Είχε δηλώσει ο Βασίλη Αστρόφ, οικονομολόγος του Ινστιτούτου Διεθνών Οικονομικών Σπουδών της Βιέννης, μιλώντας στον Ιβάν Γκερσκόβιτς προτού ο τελευταίος συλληφθεί. Όπως θα φαινόταν ωστόσο εκ των υστέρων, αυτή η επιστροφή στη Σοβιετική ψυχροπολεμική εποχή δεν έχει να κάνει μόνο με τις εξελίξεις στο μέτωπο της ρωσικής οικονομίας. Είναι σοβαρό το θέμα, γι' αυτό το προαναγγείλαμε. Ναι, είναι, πιστεύω, πολύ πολύ σοβαρό. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το επόμενο θέμα μας. Τελικά δεν την γλίτωσε ο Τραμπ. Λοιπόν, ακούστε, επειδή ξέρω ότι υπάρχουν στην Ελλάδα φανατικοί του Τραμπ, κάποιοι άλλοι που τον μισούν και τα λοιπά, στην άκρη όλα. Ο Τραμπ αυτή τη στιγμή είναι ο πρώτος πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, ο οποίος θα καθίσει στο εδόλιο του κατηγορημένου. Πάντα μπερδεύω το εδόλιο με το ειδόλιο. Το ειδόλιο είναι το είδωλο, έτσι είναι. Στο εδόλιο του κατηγορημένου. Και υπάρχουν απόψεις που λένε, δηλαδή μίλησα με κανένα δυο ανθρώπους Ελληνοαμερικανούς και μου είπαν, εάν τον βάλουν χειροπέδες και κυκλοφορεί σε φωτογραφία και ξέρω εγώ φανεί, θα παρουσιαστεί αυτό από αυτόν και από το επιτελείο του Τραμπ ως πολιτική δίωξη, αυτό θα τον ξανακάνει πρόεδρο. Έτσι μου είπαν. Για να δούμε λοιπόν τώρα το θέμα. Καλά, έχουν γραφτεί πολλά, τώρα δεν χρειάζεται να τα πούμε όλα.
να δούμε μόνο την ουσία και όσο είναι δυνατόν να εμπεριλείψει. Λοιπόν, σώμα ενόρκων του Μανχάταν αποφάσισε να ασκηθεί ποινική δίωξη σε βάρος του πρώην Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ για την υπόθεση χρηματισμού της πορνοστάρ Στόρμι Ντάνιελς. Γίνεται έτσι ο πρώτος Αμερικανός πρώην πρόεδρος σε βάρος του οποίου ασκείται ποινική δίωξη. Η εξέλιξη αναμένεται να φέρει αναταράξεις στην κούρσα για την προεδρική υποψηφιότητα των Ρεπουμπλικάνων το 2024, στην οποία ο Τραμπ προηγείται στις περισσότερες δημοσκοπήσεις. Σήμερα το βράδυ επικοινωνήσαμε με τον δικηγόρο του κυρίου Τραμπ για να συντονιστεί η παράδοσή του στο γραφείο του Μανχάταν. Όταν λέμε παράδοση, να πάει και να παραδοθεί ο Τραμπ, έτσι, για την αναγγελία του κατηγορητηρίου του Ανωτάτου Δικαστηρίου, το οποίο παραμένει σφραγισμένο το κατηγορητήριο. Ανέφερε ο εκπρόσωπος του εισαγγελέα του Μανχάταν, Άλβιν Μπράγκ. Θα δοθούν οδηγίες όταν επιλεγεί η ημερομηνία προσφυγής. Αυτός είναι ένας πολιτικός διωγμός και ανάμειξη στις εκλογές στο υψηλότερο επίπεδο στην ιστορία. Υποστήριξε ο ίδιος ο Τραμπ. Τα πάμε. Τώρα αυτό θα τον ξανακάνει πρόεδρο, σας είπα, σύμφωνα με απόψεις ανθρώπων που ξέρουν την πραγματικότητα εκεί. Ο οποίος σύμφωνα με τον δικηγόρο του αναμένεται να παραδοθεί στη δικαιοσύνη πιθανόν Τρίτη 4 Απριλίου. Για την προηγούμενη Τρίτη είπε, τελικά μετά από 2 Τρίτες θα παραδοθεί. Το κατηγορητήριο σφραγίστηκε, πράγμα που σημαίνει ότι η συγκεκριμένη κατηγορία ή κατηγορίες δεν είναι δημοσίως γνωστές. Το τηλεοπτικό δίκτυο CNN έκανε λόγο για κάπου 30 κατηγορίες για απάτη στο πλαίσιο της μυστικής καταβολής πριν από τις προεδρικές εκλογές του 2016, ποσού $130.000 στην ηθοποιό πορνογραφικών ταινιών Stormy Daniels, το πραγματικό όνομα της οποίας είναι Stephanie Clifford. Ο πρώην ένικος του Λευκού Οίκου ονειρεύεται να επιστρέψει στην Προεδρία το 2024. Βρίσκεται επίσης στο επίκεντρο ερευνών στη Τζόρτζια και την Ουάσιγκτον, στις πολιτείες, σχετικά με τις προσπάθειές του να ανατρέψει την εκλογική νίκη του Τζο Μπάιντεν το 2020 και τον εντοπισμό απόρριτου υλικού στο Μαρ-α-Λάγκο, στο θέρετρό του στη Φλόριντα. Θυμάστε, βρήκαν απόρριτα, μετά βρήκαν όμως και στο Μπάιντεν το σπίτι και σε κάποιον αντιπροέδρο, μου φαίνεται, της κυβέρνησης. Πάντως, το να κατηγορηθεί ή να κριθεί ένοχος για ένα έγκλημα δεν αποκλείει τον Τραμπ από το να είναι υποψήφιος για το προεδρικό αξίωμα, εξηγεί η Washington Post. Ο Μπρανκ και η ερευνητική του ομάδα έχουν περάσει μήνες διερευνώντας εάν ο Τραμπ παραποίησε αρχεία που σχετίζονται με τις πληρωμές της Daniels με τρόπο που θα μπορούσε να συνιστά παραβίαση χρηματοδότησης της εκστρατείας, εξετάζοντας ένα σύνολο γεγονότων και ισχυρισμών σε μια υπόθεση που ορισμένοι δικηγόροι χαρακτήρισαν ζόμπι, επειδή έχει καθυστερήσει και είναι φαινομενικά άψυχη αλλά όχι νεκρή εδώ και χρόνια. Εδώ να πούμε ότι αυτοί οι οποίοι είναι υποστηρικτές του Τραμπ, εννοώ οι φανατικοί, έτσι, θεωρούν ότι ο Τραμπ είναι ένας εναντίον της παγκοσμιοποίησης, εναντίον των εθνομηδενιστών, εναντίον της νέας τάξης πραγμάτων, γι' αυτό τον υπερασπίζονται. Οι ίδιοι θεωρούν ότι και ο Πούτιν είναι κάτι τέτοιο και γι' αυτό τον προσπαθούν τώρα να τον πλήξουν. Εντάξει, εγώ δεν θεωρώ ότι πρέπει να μπαίνουμε σε τέτοια αντιπαράθεση. Εδώ υπάρχει ένα θέμα. Ατακτούλης ήταν ο κύριος Τραμπ, παιδιά. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν πρόσεξε. Και όποιος δεν προσέχει, είπαμε, αν δεν μπορείς να κρυφτείς, μην το κάνεις. Δεν μπόρεσε να κρυφτεί, τον πρόδωσε ο δικηγόρος του κύριος Κοέν και τώρα είναι σε μπελάδες. Μπορεί πάντως να το βγουν σε καλό. Παρεμπιπτόντως, μέχρι να πάμε στο επόμενο, να σας πω, σήμερα άκουσα μία είδηση. Μια είδηση που λέει ότι κάποιος χρηματοδοτεί, δύο χώρες σκανδιναβικές νομίζω χρηματοδοτεί και το Ίδρυμα Μποδοσάκη και η ΜΚΟ Solidarity του Now του Σόρος, μια εκστρατεία για την προστασία των γενικών στους εργασιακούς χώρους. Να ευαισθητοποιηθούν και να καταγγέλουν όποιος κοιτάει σε διάφορα μέρη του σώματός τους με τρόπο που θεωρούν ότι δηλαδή κάποια στιγμή μπορεί να είσαι αφηρημένος, να κοιτάς κάπου που είναι μια γυναίκα
να σε καταγγείλει και να βρει τον πελά σου. Ξέρετε που συμβαίνουν αυτά? Σαουδική Αραβία συμβαίνουν. Φίλο μου τον πήραν στην αστυνομία ηθών, διότι κατήγγειλε μία αυτές σκεπασμένες, ότι ήταν, λέει, μέσα στο μολ, σε αυτά τα πολυκατάστημα, και λέει με κοίταξε. Και πήγε μέσα, λέει, την κοίταξες. Λέει, πώς την κοίταζε? Εγώ, λέει, τις σάλτσες, λέει, κοίταζα, και τα κέτσαπ, λέει, κοίταζα. Μα, λέει, ήταν αυτή η κυρία εκεί. Εκεί τι να κάνω εγώ? Άμα ήταν κοντά στις σάλτσες, δηλαδή τι έπρεπε να κάνω? Εγώ κοιτάζα τα κέτσαπ, κύριε αστυνόμε. Θέλω να πω, τώρα ο Μποδοσάκης, ένας άνθρωπος από τους πόρους της Καπαδοκίας, εκεί πάνω και ο Νάσης, εκεί που βρίσκονται οι ψυχές τους, δεν ξέρω αν είναι στον παράδεισο ή στην κόλαση. Αν είναι στον παράδεισο πάντως, δεν μπορεί, θα ρίχνουν πολλά βρυσίδια για αυτούς που διαχειρίζονται τα λεφτά, το καταπίστευμα που άφησαν για τα ιδρύματά τους, για τέτοιες αθλιότητες. Εντάξει. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα. Υπάρχει ένα δημοσίευμα τεράστιο δεν θα διαβάσουμε τίποτα εδώ, τα πούμε απ' έξω αυτά, στο Foreign Affairs, το οποίο βαράει καμπανάκια στις ΗΠΑ και λέει ότι η Κίνα ετοιμάζεται για πόλεμο στις ΗΠΑ και παραθέτει μία σειρά από ομιλίες του Xi Jinping των τελευταίων μηνών, όχι ετών, οι οποίες παραπέμπουν ακριβώς αυτό, στην προετοιμασία της Κίνας για πόλεμο με τις ΗΠΑ. Και λοιπόν, εντάξει, αυτά είναι τα απρόοπτα, δεν μπορούμε να τα... Και αναφέρεται και στην υπόθεση της επικείμενης επίσκεψης, νομίζω σήμερα, αύριο γίνεται, αν θα γίνει, της επίσκεψης της Προέδρου, της κυρίας Τσάι, της Ταϊβάν, εκεί νομίζω στο Λος Άντζελες, για να συναντηθεί με τον Μακάρθι, τον Πρόεδρο της Βουλής των Αντιπροσώπων. Πάντως σήμερα πέρασε, νομίζω, πέταξε μία δεκάδα κινέζικων αεροσκαφών στη μέση γραμμή του διαδρόμου της Ταϊβάν, του θαλάσσιου διαδρόμου της Ταϊβάν. Ήταν μια προειδοποίηση αυτή. Έχουμε προειδοποίηση από την Κίνα, μην το κάνετε, διότι θα... Μόνο να πούμε μόνο 2-3 δηλώσεις του Xi Jinping. Το αμερικανικό περιοδικό Foreign Affairs εστιάζει στο περιεχόμενο 4 εκ των ομιλιών του Xi Jinping που εκφώνησε στη διάρκεια μιας σειράς συναντήσεων το τελευταίο διάστημα. Σε αυτές τις ομιλίες ο Κινέζος ηγέτης δήλωσε ότι προετοιμάζει την Κίνα για πόλεμο. Μπροστά στους πολέμους που έχουμε να μας επιβάλλουν, πρέπει να μιλήσουμε στους εχθρούς μας σε μια γλώσσα που να καταλαβαίνουν και να χρησιμοποιήσουμε με τέτοιο τρόπο τη νίκη για να κερδίσουμε την ειρήνη και το σεβασμό. Στη νέα εποχή, ο λαϊκός στρατός της Κίνας επιμένει στη χρήση στρατιωτικής δύναμης για τον τερματισμό των εχθροπραξιών, έγραψε ο Xi Jinping σε ένα κείμενο που δημοσιεύτηκε πριν από τη συνεδριάση του Κινέζικου Κοινοβουλίου τώρα, το Μάρτιο. Θα το ξαναπώ λίγο γιατί μπερδεύτηκα κι εγώ. Μπροστά στους πολέμους που μπορεί να μας επιβάλλουν, δηλαδή θα μας υποχρεώσει να κάνουμε πόλεμο, πρέπει να μιλήσουμε στους εχθρούς μας σε μια γλώσσα που καταλαβαίνουν και να χρησιμοποιήσουμε με τέτοιο τρόπο τη νίκη για να κερδίσουμε την ειρήνη και το σεβασμό. Καλά, μιλάμε για αεροπλανικό, έτσι. Θα μας επιβάλλουν τον πόλεμο. Θα νικήσουμε για να κερδίσουμε δια της νίκης την ειρήνη και να μας σέβονται. Μαγικό είναι, πιστεύω. Λοιπόν, το Δεκέμβριο του 2022, ο ΣΥ διέταξε να συσταθούν νέες στρατιωτικές επιτροπές και στρατολογικά γραφεία σε όλη την Κίνα, έτσι ώστε το Πεκίνο να μπορέσει να εντάξει τις εφεδρικές δυνάμεις του το συντομότερο χρονικό διάστημα στον στρατό, στις ένοπλες δυνάμεις, και να εφαρμόσει ένα σύστημα για την αναπλήρωση μάχημων μονάδων σε περίπτωση πολέμου. Ανακοίνωσε αύξηση 7,2 στον αμυντικό προεπιλογισμό της χώρας, η κυβέρνηση, ο οποίος έχει διπλασιαστεί μέσα σε 10 χρόνια. Κάτι δείχνουν αυτά. Όταν διπλασιάζεται σε 10 χρόνια και έχουμε και τέτοιες δηλώσεις. Τώρα, στις ομιλίες αυτές ο ΣΥ περιέγραψε ένα ζωφερό γεωπολιτικό τοπίο, ξεχώρισε τη ΣΥΠΑ ως αντίπαλο της Κίνας, προέτρεψε τις ιδιωτικές επιχειρήσεις να εξυπηρετήσουν τους στρατιωτικούς και στρατηγικούς στόχους του Πεκίνου και επανέλαβε ότι θεωρεί την ένωση της Ταϊβάν με την υπηρετική χώρα ως ζωτικής σημασίας για την επιτυχία της πολιτικής του,
που αποσκοπεί στη μεγάλη αναζωογόνηση του κινεζικού έθνους. Έχει κι άλλα για πολεμικές προετοιμασίες. Ενδεικτικό της έντασης στις σχέσεις ΗΠΑ-Κίνας είναι η αυστηρή προειδοποίηση του Πεκίνου στην Ουάσιγκτον λίγες ώρες μετά το δημοσίευμα του αμερικανικού περιοδικού που μιλούσε για την συνάντηση. Οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ πρέπει να σταματήσουν να προκαλούν την Κίνα στη θάλασσα της Νότιας Κίνας, διαφορετικά θα φέρουν την ευθύνη για τυχόν ενδεχόμενα επεισόδια, προειδοποίησε την 5η 30 Τρίτου 2023 ο εκπρόσωπος του Κινεζικού Υπουργείου Άμυνας Ταν Κεφέι. Νομίζω το είπαμε και χθες αυτό. Είναι για τα νησιά Παραφέλ. Αυτά η συνάντηση λοιπόν λέει. Σύμφωνα με το Associated Press, το οποίο παραθέτει χρονοδιάγραμμα της συνάντησης με τον Αμερικανό αξιωματούχο της Τσάι με τον Κέβιν Μακάρθι. Αναμένεται να σταματήσει στο Λος Άντζελες το δρόμο της επιστροφής στην Ταϊβάν στις 5 Απριλίου, όταν έχει προγραμματιστεί προσωρινά μία συνάντηση με τον Μακάρθι. Όπως ήταν αναμενόμενο, αφού ανακοινώθηκε αυτό, η Κίνα εξοργίστηκε. Το Associated Press συνεχίζει. Ο εκπρόσωπος του Γραφείου Υποθέσεων της Ταϊβάν της Κίνας, Ζου Φεγγλιάν, κατήγγειλε τις ενδιάμεσες τάσεις της Τσάι και απέτησε να μην συναντηθεί κανένας αξιωματούχος των ΗΠΑ μαζί της. Θα δούμε 5 του μηνός αν θα γίνει, είναι μεγάλο θέμα. Είχαμε σχετική δήλωση και του Κίρμπι, του εκπροσώπου του Λευκού Οίκου. Τέλος πάντων, η σούμα. Η Κίνα διπλασίασε σε 10 χρόνια τις αμυντικές της δαπάνες, ενισχύει τις ένοπλες δυνάμεις της και από εκεί και μετά όλα είναι ανοιχτά. Λοιπόν, ναι, και εδώ έχουμε σημαντικές εξελίξεις. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής δήλωσαν επίσημα ότι έχουν στρατιώτες της έχουν υποστεί κρανιοεγκεφαλικές, 6 στρατιώτες έχουν υποστεί κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις από 2 επιθέσεις του Ιράν στην περιοχή πέραν του Εφράτη στη Συρία, όπου είναι οι αμερικανικές δυνάμεις. Ο εκπρόσωπος του Αμερικανικού Πενταγώνου, ταξίαρχος της πολεμικής αεροπορίας Πατ Ράιτνερ, είπε ότι 4 στρατιώτες υπέστησαν κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις στην επίθεση της 23ης Μαρτίου κοντά σε στρατιωτική βάση στη Χασάκα και άλλοι 2 στην επίθεση της 24ης Μαρτίου λίγο μακρύτερα στην ίδια περιοχή. Παράλληλα γνωστοποίησε ότι 8 φιλοϊρανοί μαχητές σκοτώθηκαν σε αεροπορικές επιδρομές που εξαπέλυσαν οι αμερικανικές δυνάμεις στη Συρία, στην Άλμπου Καμάλ και Άλμα Γιατίν, σας είπαμε, και στην Ντερ Εζόρ, μετά τις επιθέσεις που δέχτηκαν. Ο ίδιος ο Biden, γι' αυτό έχει σημασία, προειδοποίησε την Παρασκευή το Ιράν ότι οι ΗΠΑ θα ενεργήσουν με σθένος και αποφασιστικότητα για να προστατεύσουν το προσωπικό τους στη Συρία. Τη Δευτέρα ο Λευκός Οίκος υπογράμμισε ότι οι επιθέσεις δεν πρόκειται να προκαλέσουν την αποχώρηση των αμερικανικών δυνάμεων. Η Δαμασκός καταδίκασε, είπε θα φύγετε, το Ιράν καταδίκασε, σοβαρή η κρίση μεταξύ ΗΠΑ-Ιράν στο έδαφος της Συρίας. Σοβαρή η κρίση. Αν συνεχιστούν επιθέσεις από πλευράς του Ιράν, θα δούμε και άλλα πράγματα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Έχουμε εκλογές στην Τουρκία. Και ενώ όλα έβαιναν καλώς, σήμερα στα γραφεία μιας επαρχιακής επιτροπής του καλού κόμματος της Αξενέρ, κάποιος πήγε, το γάζωσε με σφαίρες και μάλιστα μία σφαίρα βρέθηκε σε μία καρέκλα ενός διευθυντικού στελέχους. Είδα την τρύπα πάνω στην καρέκλα, πάνω στο δέρμα, που σημαίνει ότι είχαν στόχο εκεί. Δεν νομίζω να πήγε τυχαία εκεί η σφαίρα. Έγινε ένας χαμός. Ο Σοηλού είπε θα πιάσουμε αυτούς που επιτέθηκαν, αλλά ο εκπρόσωπος του ΑΚΕΠΕ είπε, στην ουσία δικαιολόγησε την επίθεση. Λέει αυτή η επίθεση έγινε επειδή έκανε σκληρές δηλώσεις η Αξενέρ. Μιλάμε για Far West από την αντίστροφη. Τέλος πάντων, εκεί εμπλέκεται το βαθύ κράτος,
κάτι γίνεται, δεν ξέρω πού θα πάμε μέχρι το τέλος. Πάντως, στο καλό κόμμα υπήρχε ένας πρωτοκλασσάτο στέλεχος, ο Αγυραλίογλου. Είναι ένας τύπος ελληνόφωνος, μιλάει ποντιακά, γεννήθηκε στο κατοχώρι της Τραπεζούντας, βαθύ κράτος. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος είχε πείσει την Αξενέρ να φύγει από το τραπέζι των 6, και όταν τελικά η Αξενέρ είδε μέσα σε ένα τριήμερο να διαγράφονται από το κόμμα της 27.000 μέλη, σου λέει θα χάσω το κόμμα μου. Επέστρεψε στο τραπέζι, αλλά ο Αγυραλίογλου παραιτήθηκε, και διαβάζω ότι ο στόχος του είναι να αναλάβει πρόεδρος στο κόμμα της Μεγάλης Ενότητας, ένα κόμμα που είναι πιο άγριο από τους γκρίζους λύκους, το κόμμα που ευθύνεται για τη δολοφονία των χριστιανών στη Μαλάτια. Ήταν και ένας Γερμανός εκεί, την είχε διατάξει η διοίκηση. Υπάρχει μια ειδική, η πιο μυστική υπηρεσία στην Τουρκία, δεν είναι η υπηρεσία πληροφοριών, είναι η υπηρεσία επιθεώρησης επιστράτευσης. Είναι όλοι με πολιτικά, τα αυτοκίνητα με πολιτικά. Αυτή είναι η Γκλάντιο, η εθνικοποιημένη Γκλάντιο στην Τουρκία. Αυτοί σκότωσαν τους χριστιανούς χρησιμοποιώντας μέλη αυτής της οργάνωσης. Αυτοί σκότωσαν αυτοί έβαλαν μέλη του κόμματος Μεγάλης Ενότητας, το Αλπερέν Οτζακλαρέ, την νεολαία δηλαδή, να σκοτώσουν τον ιερέα Σαντόρο στην Τραπεζούντα. Τους ενοχλούσε. Ο άνθρωπος δεν έκανε τίποτα. Πήγαιναν όσοι ήθελαν επαφή με τον χριστιανισμό, αφού δεν υπάρχει ορθόδοξη εκκλησία, πήγαιναν στην καθολική, τη Σάντα Μαρία την εκκλησία. Και ενοχλήθηκε το κράτος από αυτό, δεν μπορούσε να τους διώξει ο άνθρωπος, και τον σκότωσαν. Και αυτοί σκότωσαν και τον Χραντίνγκ, αυτή η οργάνωση, αυτό το κόμμα. Σε αυτό το κόμμα περνάει ο Αγυραλίογλου. Αλλά υπάρχει μια κινητικότητα στο βαθύ κράτος σε σχέση με τις εκλογές, θα δούμε που θα καταλήξει. Τώρα, πάλι βαθύ κράτος, ένα μέλος ή ψηφοφόρος του Χιούνταπαρ, αυτού του κόμματος των δολοφόνων, 250 δολοφονίες με βασανιστήρια, σκληρές δολοφονίες. Η πολιτική πτέρυγα αυτού του κόμματος συμμάχισε με τον Ερντογάν, και είπε ένας ψηφοφόρος τους σε κάποια δήλωση, σε κάποια τηλεόραση, θα τους κόψουμε τα κεφάλια, λέει, αυτούς της αντιπολίτευσης. Δηλαδή, μιλάμε για μεθόδους του Ισλαμικού κράτους, έτσι. Τώρα κάτι γίνεται με αυτόν, και βρήκανε κι άλλα με αυτόν, είναι σε αυτή την συμμορία των δολοφόνων. Ναι. Επίσης ένα άλλο θέμα να πούμε, ότι είδα πριν από λίγο, μου το έστειλε ο κύριος Πικραμένος ο Κώστας, ότι ξεκινάει η TRT, ειδική εκπομπή για την Αφρική. Στόχος είναι η επικοινωνία, ειδικά προγράμματα για την Αφρική, η επικοινωνία με τους λαούς, τις κοινωνίες και τα κράτη της Αφρικής μέσω του TRT Africa, για να μπορέσει με αυτόν τον τρόπο η Τουρκία να επεκτείνει την επιρροή της, να αυξήσει τις εξαγωγές σε αυτές τις χώρες, να μπορέσει να κερδίσει, να έχει φιλικές χώρες για ψήφους που τις χρειάζεται σε διάφορα διεθνή φόρα. Να μας πούνε οι δικοί μας τι πολιτική έχουν για αυτό το θέμα. Η ΕΡΤ, που έχει ίσως αναλογικά με τους τηλεθεατές, ίσως έχει τους περισσότερους υπαλλήλους στον κόσμο ως τηλεοπτικός σταθμός. Στον κόσμο, επαναλαμβάνω. Και οι άλλοι, κοιτάξτε τι κάνουν και τι κάνουν οι δικοί μας, έτσι. Βολέματα. Αυτά με τις εκλογές είπαμε. Οι εκτιμήσεις είναι από την πρώτη Κυριακή ο Κυριζάρογλου. Άμα αρχίσουν να πέφτουν οι σφαίρες όμως εδώ και εκεί, δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Περιμένετε, έχουμε πράγμα. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο 1900, στα τέλος του πολέμου. Σοβιετική Ένωση, Στάλιν και Άγγλοι, ξέρετε, αυτοί που χώρισαν στη Γιάλτα δεν χώρισαν μόνο τα δικά μας, χώρισαν και το Ιράν. Συμφώνησαν να πάρουν από μισό το Ιράν. Παίρνει λοιπόν η Σοβιετική Ένωση, όταν λέμε να το πάρουν, όχι να το προσαρτήσουν, να το ελέγχουν. Παίρνουν λοιπόν οι Άγγλοι
το νότιο Ιράν, το βόρειο Ιράν το παίρνουν οι Σοβιετικοί. Υπάρχει και οι γειτνίες με τα σύνορα. Και εκεί ιδρύονται δύο κράτη. Το ένα είναι το Αζερμπαϊτζάν του Ιράν και το άλλο είναι το Κουρδιστάν του Μαχαμπάτ. Πείθουν λοιπόν τους Κούρδους να κάνουν κράτος. Αυτά γίνονται τον Ιανουάριο του 1946. Όντως πείθονται ορισμένοι ηγέτες των Κούρδων, προβεβλημένα στελέχη, και αναλαμβάνει, ιδρύεται το πρώτο κουρδικό κράτος τη σύγχρονη εποχή. Ονομάζεται η Κουρδική Δημοκρατία του Μαχαμπάτ. Μαχαμπάτ ήταν η πρωτεύουσα. Αναλαμβάνει πρόεδρος ο Καντί Μουχαμέτ. Ο αδερφός του Καντί Μουχαμέτ αναλαμβάνει υπουργός άμυνας, σχηματίζεται κυβέρνηση 13 υπουργείων, κοινοβούλιο, τους δίνουν όπλα οι Σοβιετικοί, κάνουν και έναν υποτυπώδη. Τι στρατό να κάνεις τώρα μέσα από το μηδέν. Λοιπόν, οπότε ενώ συμβαίνουν αυτά, είπαμε Ιανουάριος του 1946, το Μάιο οι Σοβιετικοί αποσύρονται. Δηλαδή αποσύρουν τη στήριξή τους. Και μένουν τώρα στον αέρα, δεν ξέρουμε τους Αζέρους τι έγινε, αλλά οι Κούρδοι μένουν στον αέρα. Είναι μια λωρίδα η Μαχαμπάτ γης, δεν έχουν έξοδο στη θάλασσα, δεν έχουν βοήθεια από πουθενά και απλά περιμένουν το τέλος. Πότε ήρθε το τέλος? Τη 17 Δεκεμβρίου του 1946, δηλαδή έζησε ένα χρόνο περίπου, 11 μήνες, έρχεται ο στρατός, εισβάλλει, έγιναν κάποιες αψημαχίες, αλλά τελικώς διαλύει το κράτος, διαλύει τα υπουργεία όλα, αποκαθιστά την κυριαρχία της Τεχεράνης σε ολόκληρη την περιοχή και έτσι περνάει στην ιστορία η Κουρδική Δημοκρατία του Μαχαμπάτ. Τότε και οι Σοβιετικοί και οι Άγγλοι λένε στον Καντί Μουχαμέτ, έλα φύγε τώρα, τελειώσαμε, ο ρόλος σου μέχρι εδώ ήταν. Και ο Καντί Μουχαμέτ, είναι ιστορική η φράση του, είπε, εγώ σε αυτή την περιπέτεια μπήκα μπροστά με το λαό μου, δεν θα εγκαταλείψω το λαό μου. Έμεινε εκεί και απαγχωνίστηκε σαν σήμερα 31 Μαρτίου του 1947 εκεί στη Μαχαμπάτ, στην πρωτεύουσα του πρώτου κουρδικού κράτους που με αυτόν τον τρόπο πέρασε στην ιστορία. Μαζί με αυτόν απαγχωνίστηκε και ο αδερφός του. Όταν είχα πάει έχω πάει κανένα δεκαριά φορές στο Κουρδιστάν, ενώ στο βόρειο Ιράκ, στο νότιο Κουρδιστάν, έτυχε μια φορά, ήταν 31 Μαρτίου και είχαν στο Υπουργείο, επισκέφθηκα το Υπουργείο Πολιτισμού εκεί, γιατί ο Υπουργός ήταν ένας άνθρωπος που αγαπούσε την Ελλάδα, ένας διανοούμενος, αγαπούσε την Ελλάδα απίστευτα. Είπε ότι είχε έρθει στη ρίζα της Ακρόπολης, έγραψε ποίηματα, ένας καταπληκτικός άνθρωπος, και πήγα στο Υπουργείο Πολιτισμού και είδα στο αμφιθέατρο ότι υπήρχε μια τελετή. Ρώτησα τι είναι και μου είπαν ότι ήταν η επαιτειακή τελετή του απαγχωνισμού του Καντί Μουχαμέτ. Μπήκα μέσα λοιπόν και γνώρισα το γιο του, ο οποίος ήταν ομιλητής και είδα όλους τους Κούρδους, τους φιλάργους, τους στρατιωτικούς, όχι του επίσημου στρατού, με τις στολές και τα αρματολίκια τους, όπως ήταν στην Ελληνική Επανάσταση, έτσι σε αυτήν την λαμπρή τελετή. Αυτό λοιπόν, επειδή υπήρχε και αυτή η διάσταση, θεώρησα καλό να είναι αυτό το 8ο θέμα μας, για να περάσουμε στο 9ο θέμα που είναι η Κύπρος. Κύπρος. Ακούστε τι γίνεται. Τώρα εδώ τι γίνεται στην Ελλάδα και τις δηλώσεις της κυρίας Μπακογιάννη. Δώστε μου χρόνο γιατί μαζεύω και γράφω. Θα τα πούμε αύριο. Δεν περνάει κανένας έτσι. Και του φίλου που είπε πρέσπες του να κάνουμε ό,τι κάναμε στις πρέσπες, να κάνουμε και στο Αιγαίο. Αυτά θα τα πούμε αύριο. Αφήστε. Ο Χριστοδουλίδης, είπαμε, έχει ένα νέο δόγμα. Να βάλει την Ευρωπαϊκή Ένωση να παίξει ενεργό ρόλο στη διαδικασία επίλυσης του Κουρδικού. Έχει λάθη πολλά αλλά αφήστε τώρα. Αυτός, επιστρέφοντας από τις Βρυξέλλες, κάλεσε το Εθνικό Συμβούλιο. Στην Κύπρο υπάρχει αυτό. Όλα τα κόμματα, οι αρχηγοί μαζεύονται και ενημερώνει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας για τις ενέργειες που κάνει,
δεν αποκαλύπτονται όλα πάντα. Και εκεί λοιπόν έγιναν ορισμένα πράγματα. Για να δούμε τι μας λέει ο Αρίστος Μιχαηλίδης, πολύ καλά πληροφορημένος από το Φιλελεύθερο. Βγήκαν από το Εθνικό Συμβούλιο η ηγέτιδα και ο ηγέτης. Έτσι τα λένε πια. Των δύο μεγάλων κομμάτων. Η Ανίτα και ο Στέφανος, δηλαδή του Δυσί και του Ακέλ. Και μας είπαν και οι δυο πόσο μεγάλη ανάγκη έχουμε να ξεκινήσουν διαπραγματεύσεις με την Τουρκία. Είναι αδύρυτη ανάγκη να αναλάβουμε συγκεκριμένες και στοχευμένες πρωτοβουλίες ώστε να σπάσουμε το αδιέξοδο και να επαναρχίσουν οι διαπραγματεύσεις, έλεγε ο κύριος Στεφάνου. Ο στόχος είναι να επανεκκινήσουν οι διαπραγματεύσεις, να αρθεί το αδιέξοδο με βάση πάντοτε το συμφωνημένο πλαίσιο, έλεγε η κυρία Ανίτα Δημητρίου, πρόεδρος του ΔΣ. Αυτά όμως τα λένε χρόνια και μοιάζουν περισσότερο με ευχολόγια παρά με πολιτική. Κάποια στιγμή πρέπει να μας πούν συγκεκριμένα τι πρέπει να κάνουμε, διότι ούτε καν στην προεκλογική περίοδο δεν μας είπαν, ούτε εκεί δηλαδή που λέγονται θεσμοθετημένα και τα πιο παχιά λόγια των πολιτικών μας. Ο Στεφάνου λέγοντας ότι πρέπει να εντοπίσουμε εκείνα τα πεδία που μπορούν να απελευθερώσουν κοινά ενδιαφέροντα και κίνητρα για την Τουρκία να επανέλθει στις συνομιλίες. Οι άνθρωποι πραγματικά πρέπει να πετάνε στα σύννεφα. Δηλαδή η Τουρκία έχει το στρατό εκεί, έχει απέναντι ένα κράτος το οποίο δεν έχει δόγμα απελευθέρωσης και είναι παθητικό, λέει, ψάχνει κίνητρα να δώσει για να αρχίσει διαπραγματεύσεις. Γιατί να αρχίσει διαπραγματεύσεις? Και θα δείτε εδώ παρακάτω τώρα. Να δώσουμε κίνητρα δηλαδή σε αυτούς που μας βίασαν. Λοιπόν, και πρόσθεσε, εμείς εξακολουθούμε να θεωρούμε ότι το πεδίο εκείνο που μπορεί να πραγματικά να απελευθερώσει κίνητρα είναι τα ενεργειακά. Δηλαδή δώστε τα ενεργειακά για να πιστούν οι Τούρκοι να έρθουν να διαπραγματευτούμε. Μα αν δώσεις τα ενεργειακά που είναι το μοναδικό χαρτί που έχεις, αφού δεν έχεις αποτρεπτική ισχύ, μετά γιατί να έρθει ο άλλος για να συζητήσει μαζί σου λύση και γιατί να υποχωρήσει? Τι μπελάς είναι αυτές οι ιδεολογίες, έχουν καταστρέψει τον ελληνισμό. Δεν επιτρέπουν τους ανθρώπους να σκέφτονται λογικά. Τέλος πάντων, δεν μπορώ να δεχθώ τις προτάσεις του Ακέλ. Είχε πει τις ίδιες προτάσεις είχε κάνει στον Αναστασιάδη. Και ο Αναστασιάδης είχε πει τότε, προσέξτε, δεν μπορώ να δεχθώ τις προτάσεις του Ακέλ. Όταν η θέση της Τουρκίας είναι δύο κράτη, όταν η θέση της Τουρκίας δεν περιορίζεται μόνο σε έκνομες ενέργειες στη θάλασσα, αλλά και στον επικισμό της Αμμοχώστου. Και πιο συγκεκριμένα, την ώρα που θέτουν ενώπιον του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ τις απαράδεκτες προτάσεις τους. Να πάω εγώ να πω ότι δέχομαι θετική ψήφο για την διζωνική. Συνεκμετάλλευση του φυσικού αερίου και ο αγωγός φυσικού αερίου να περνάει από την Τουρκία. Και εντάξει, να τα δώσω. Διερωτώ με, τι θα μείνει για μένα για να διαπραγματευτώ στη συνέχεια, όταν τα δώσω όλα? Εντάξει, δεν ξέρω τι λέτε για τον Αναστασιάδη, αλλά ο άνθρωπος εδώ έχει δίκιο. Αυτές είναι λοιπόν οι προτάσεις. Και μάλιστα τίθενται και σε αντιπαραβολή με την πρόταση για κίνητρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν φτάνει, λέει ο Χριστοδουλίδης, η Ευρωπαϊκή Ένωση να δώσει στην Τουρκία κίνητρα για να μπορέσει να επιστρέψει στο τραπέζι. Εντάξει, άμα δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση πάλι τώρα με κίνητρα, αλλά Τελωνιακή Ένωση και Βίζα κτλ. Τώρα λέει αυτός, δεν φτάνουν αυτά, δώστε και το αέριο. Να δεχτούμε θετική ψήφο στην εκμετάλλευση αερίου και αγωγό προς την Τουρκία για να αρχίσουν οι διαπραγματεύσεις. Και τι θα μείνει να διαπραγματευτούμε επιτέλους, όπως σωστά διερωτήθηκε ο Αναστασιάδης. Από την άλλη, η Ανίτα Δημητρίου, μετά το Εθνικό Συμβούλιο, είπε ότι συμφωνούμε όσον αφορά τον ενεργότερο ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις συγκεκριμένες πρωτοβουλίες και βεβαίως θα λειτουργήσουμε ενισχυτικά εκεί όπου μπορούμε. Αλλά μόλις προχτές ο Νεοφύτου έλεγε ότι να αναγνωρίσουμε, να φτάσουμε ίσως μέχρι και στην κυριαρχική ισότητα, αναρωτιέται ο αρθογράφος. Εν πάση περιπτώσει, εδώ σας καλώ να κρατήσετε αυτά, ότι ζητούν κίνητρα, να δοθούν κίνητρα στην Τουρκία, γιατί αυτά συνδυάζονται και με το καλό κλίμα που επικρατεί σε εμάς, με το ταξίδι του Παναγιωτόπουλου στην Τουρκία, με τις δηλώσεις της κυρίας Μπακογιάννη, όλα αυτά και με την ανακοίνωση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας. Αλλά επειδή μαζεύω υλικό, κάντε υπομονή μέχρι αύριο. Λοιπόν, να πάμε τώρα στο τελευταίο θέμα, που είναι και το επαιτειακό. Λοιπόν, σαν αύριο
1 Απριλίου ξεκινά ο Εθνικοαπελευθερωτικός Αγώνας της ΕΟΚΑ. 1 Απριλίου του 1955. Ακούστε, διατηρώ κάποιες επιφυλάξεις για τις κινήσεις που έκανε η Ελλάδα μετά το 1950 στον ΟΗΕ, για τη διεθνοποίηση του Κυπριακού, κατά πόσον αυτές οι κινήσεις της Ελλάδας ήταν καλά στοχευμένες και ζυγισμένες και δεν λειτουργήσαν τελικά υπέρ του σχεδιασμού της Μεγάλης Βρετανίας. Ποιος ήταν ο σχεδιασμός? Ήταν η εποχή που η μία μετά την άλλη οι αποικίες έφευγαν από την αυτοκρατορία και αποκτούσαν την ανεξαρτησία τους. Το ερωτηματικό είναι λοιπόν, εάν οι κινήσεις που έκαναν οι κυβερνήσεις, κάναμε προσφυγές στον ΟΗΕ, εάν οι κινήσεις αυτές δεν ξέρω αν έγιναν σκόπιμα ή όχι, ή αν καθοδηγήθηκαν από το Λονδίνο, πάντως αν τις εκμεταλλεύτηκε η Βρετανία για να αποφύγει ακριβώς αυτό, την ανεξαρτοποίηση της Κύπρου ή την ένωση με την Ελλάδα. Ξεκίνησε ο αγώνας της ΕΟΚΑ. Αυτό που έγινε με τους μαχητές της ΕΟΚΑ, επειδή επισκέφθηκα και το κρυσφύγητο του Γρίβα στη Λεμεσό, και όχι μόνο το επισκέφθηκα, μπήκα και στο υπόγειο, ζούσε τότε, νομίζω ο Χριστοδουλίδης λεγόταν ο άνθρωπος που τον φιλοξενούσε στο σπίτι του. Ήταν σε μια αγρικία των 15 στρεμμάτων, 10-15 στρέμματα με λεμόνια και τέτοια. Ήταν ένα μικρό σπιτάκι, ο ίδιος ο ιδιοκτήτης δούλευε στη βάση, νομίζω σε μια τράπεζα, μέσα στη βάση την Αγγλική, εκεί στη Λεμεσό, στο ακροτήρι, και μου είπε, έκατσε 2-3 χρόνια εκεί νομίζω, και μου είπε περιπτώσεις που ήρθαν οι Άγγλοι και μέσα στο σπίτι να ψάξουν και πώς η γυναίκα του προνόησε και μπόρεσε και τους έδιωξε. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που έγινε με τον αγώνα της ΕΟΚΑ είναι πρωτοφανές, διότι μια χούφτα άνθρωποι σε νησί κατόρθωσαν και δημιούργησαν τόσο μεγάλο πρόβλημα σε στρατιωτικό επίπεδο στην Αγγλία. Η βαρβαρότητα με την οποία οι Άγγλοι αντιμετώπισαν τον Κυπριακό Ελληνισμό είναι, νομίζω, απερίγραπτη. Πώς σκότωναν τα παιδιά, αυτά θα τα πούμε αύριο που είναι και η κύρια μέρα. Απλά θα ήθελα να πω ότι ο αγώνας της ΕΟΚΑ ως αγώνας ανορθοδόξου πολέμου πραγματικά πρέπει να διδάσκεται σε όλες τις ακαδημίες πολέμου, ιδιαίτερα στις ειδικές δυνάμεις όλων των χωρών, όλου του κόσμου. Μιλάμε για μια εποπτεία. Εν πάση περιπτώσει, απλά προαναγγελία κάνω. Αύριο θα κάνουμε μια αναφορά. Είχα να γράψω πολλά, αλλά επειδή έχει περάσει ο χρόνος, γι' αυτό με βλέπετε να παλινδρομώ. Θα επανέλθουμε αύριο. Ως τότε προαναγγέλω ότι και οι δηλώσεις της Ντόρας που είπε και η Τουρκία έχει πολύ μεγάλες ακτές, και αυτές θα κριθούν αύριο, και του κυρίου Φίλη, δεν θα αφήσουμε τίποτα να πέσει κάτω. Λοιπόν, επίσης να πω ότι είναι συγκινητικά τα σχόλια, θα προσπαθήσω αν βρω χρόνο αύριο να μαζέψω τα σχόλια Ελλήνων του εξωτερικού που έβαλαν στη χθεσινή μας εκπομπή. Δείχνουν πραγματικά ότι αξίζουν της αγάπης μας, του ενδιαφέροντός μας και ιδιαίτερα του Εθνικού Κέντρου του Ελληνικού Κράτους. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Μέχρι αύριο το βράδυ, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.